Λοιπόν, παιδιά, όπως βλέπετε, έχω ξεκινήσει ένα νέο account. Εδώ έχω ξεκινήσει και δείτε πόσα gems έχουμε. 998.000 gems. Έβαλα λεπτά και πάμε τώρα να ξοδέψουμε όλα μας αυτά τα gems ή όχι όλα. Γενικά ας ξοδέψουμε. Άνοιγα λίγο γιατί δεν μπορούσα να κρατηθώ. Star Power Xelly. Τι παίζεις? Άσε με εδώ. Πάνε και βίντεο κιόλας. Έσχεστε να είδες πως ανέβηκαν τα gems. Το Star Points πώς το ανέβασες όμως τόσο πολύ? Κοίτα τι έκανα. Πήγα εδώ. Και έκανα έτσι. Τι ήταν να κάνω? Τα Star Points. Τα Star Points έπαιξε. Τι? Κοίτα λίγο. Δεν τους έχεις όλη για game. Τα έκανα gift εδώ. 3 items. Ο Gadget Shelly. Σχετικά με αυτό, παιδιά, ο στόχος μου και σε αυτό το βίντεο είναι να πάρω και πώς το λένε, να πάρω και το νέο skin. Γεια σου. Ok, 2 Star Power Game. Τι? Gadget Piper. Ναι. Τίποτα. Star Power Piper. Ναι. Gadget Star Power Shelly. Ναι. Ok. Ένα items. Gadget Game. 7 νέα πράγματα. Δεν κατάλαβα τη φάση, πως δεν μου είχε δώσει μόνο ένα. Και σχετικά με αυτό, εγώ νομίζω ότι σε αυτό το account θα είναι ό,τι καλύτερο. Και Star Power Go. Τι φάση, βγήκε Star Power. Gadget Piper. Κάντε όλοι ένα like και μία εγγραφή. Έτσι. Είδατε τι κάνω εγώ για εσάς. Είδατε πως θα gems πήραμε. El Star Power Poco. Τι φάση νέο. Gadget Shelly. Δεν είχα κάτι και είχα τα Star Power όλα, παιδιά, πολύ. Ένα, τι είναι αυτό? Σαν πρώτα είναι, παιδιά, μην το βλέπετε έτσι. Star Power Game. Πρώτο Star Power Game. 2 Star Power Poco. Και στην αντίλα θα πάρουμε πολλές brawlers. Star Power Poco. Nothing. Άρα εντάξει τη φάση. Το game είναι σπασμένο, ναι. Σχετικά με αυτό πάμε να κάνουμε Power 9 τον Ελπρίμο. Ό,τι brawler παίρνουμε, πάμε για Power 9. Πήρα 5, εντάξει. Έχουμε πάρει ειδικά αρκετά καλά σκηνάκια.
Έχουμε πάρει από καλά Piper και Gale. Έχουμε Power 9 πρίμο. Μην ξεχνάμε αυτό. Και δεν είναι πολύ ενθουσιασμένο γιατί περιμένω ότι είναι στο Power όλα αυτά. Εντάξει, δεν κάνει και έτσι, είχαμε και νίκα. Ω, 3! Από τι. Κάνει. Από τι έτυχες 3. Πάμε να πω. Και έχω ένα brawler που μπορεί να το κάνει. Και μικρέρα. Έχεις κατούλη. 3. Μπάρε ρε φίλε, τι να σου πω. Καλώς μόνο γιατί δεν περιμένω κάτι. Το καλή, αλλά εγώ πήρα τέτοια, εσύ θα το πας. Άμπερ. Ναι, ίσως τα 160 τρόπα. 0, sorry. Καλά δεν πετύχουμε και την Amber που θα πάει. Πάντως δεν περιμένω legendary σε αυτό το βίντεο. Μπορώ να το χωρέσω παραπάνω γιατί έχουν... Ω, κομπλέ 6 λεπτά είναι πολύ καλό. 817 έτσι. Και να κάνω το δικό μου βίντεο. Μπράβο. Όχι εδώ που είμαι εγώ. Όχι, ναι. Πήγαινε μέσα. Power 10, Piper, μπορεί να παίξω και το Power μετά. Τίποτα. Προσπαστικό το 3. Στήξεις μια λογαριασμό. Το Brawl Stars. Τι είναι. Το Brawl Stars, Ναι, account. Απλά έχεις κάνει κάποιες τροποποιήσεις και είναι έτσι. Ρε μπραδί. Και δεν μπορώ να βγάλω Το έχεις βάλει αν δεν τσέκαρα, κάνεις μου έχει brawlers. μπαγκάρει. Δεν μπορώ να βάλω λεφτά, μου έχει μπαγκάρει. Γιατί να βάλεις. Ούτε αυτά που έχω απλά τα λεφτά μου. Follow στο Instagram και στο TikTok και στο δικό μου κανάλι. Και όπως σε μένα. Το κανάλι δεν κάνουμε αυτό. Και μετά θα δω και πως... Ω, δεύτερο gadget Carl μας λείπει. Και πρώτο. Οκ, πάμε τώρα. 3 gadget παίρνει. Πρώτο gadget παίρνει. Θα μπορείς να αφήσεις το κεφάλι μου με αυτό. Δεν είναι κομπλεξικό. Ω, τα X-Power είναι μπάρλε. Τι! Δεν πήγα ακόμα. Και έχουμε εδώ gadget και κανένα Star Power στην παίρνει. Ένα. Gadget car. Δεύτερο gadget car, παιδιά. Αυτό το ήθελα πάρα πολύ. Αρκετά πάρα πολύ. Ω! Αυτό το καινούργιο Star Power. Καλά, καινούργιο δεν είναι. Δεν είναι από τα παλιά Star Powers. Είναι σχετικά με αυτό. Το κακό τώρα είναι ότι θα έχει Star Power. Δηλαδή δεν θα έχει. Καλά είναι. Χρήσιμο να κατεβάζει και εσύ Brawl Stars. Κατεβάζει και εσύ ασθενό. Κοίτα. Κατεβάζει και εσύ Brawl Stars. Ναι, στο κινητό μου δεν είχα. Διάφορα. Ναι. Κάτι. Έλα ρε φίλε, τι κομπλέξεις κάνεις αυτά. Απλά κάνα Local Star Power Gadget. Σίγουρα. Έλα ρε φίλε. Προμονική δεν έχει. Δεν έχει. Ρε φίλε, τι σπαστικό game είναι αυτά. Ναι, σίγουρα. Ναι, λογικά. Θα το παρτίσω. Please το επόμενο να είναι Brawler. Please, Brawler. Βάλει. Κάτσε να δω, έχω άλλα. Star Power έχω, gadget δεν έχω. Θα είναι κίτρινα τώρα. Και σου λέει Sky Gadget. Αλλά δεν νομίζω για να μην μου κοιτάσει ακόμα κίτρινα. Ναι. Α, ναι, ήταν το δεύτερο της πέννη που δεν είχαμε πάρει.
Τώρα δεν νομίζω να έχουν όλα. Όχι, τώρα δεν έχει στρατηγονικά. Τώρα είναι brawler, χασίνα. Όχι, στάντερ είναι brawler. Όχι, εννοώ ότι άμα να το σβήσει είναι brawler. Ναι, μας τα έβρεξες. Έλα όμως. Τζίνι, φίλε, ναι, Τζίνι. Εντάξει, κόμπλα Τζίνι. Άρχισε λίγο να μας δώσει μύθι. 2. Άμπερ! Άμπερ. Μαλά. Όχι μόνο την πάρω βλάκα, πάμε λίγο να την κάνουμε friendly. Ω, φουλ καλό. Και γιατί δεν παίρνεις και τον Brawl Pass? Έτσι, γιατί τι σε νοιάζει. Θα νιάξεις, είμαστε παιδιά. Και πάμε εδώ να τη δοκιμάσουμε. Οκ, δεν θα τη δοκιμάσω. Τώρα θα τη δοκιμάσω. Human. Τα που θα είναι μόνος μου. Γιατί θέλω να τη δοκιμάσω. Άμπερ, φίλε. Καλά, μην βλέπετε πλημμύρια κουρνιάξα τελείως όπως δουλειάζουν όλοι. Πολλά έχει συνομίσει. Είναι σχετικά με Star Power και Gadget Amber και Star Power και Gadget Genie οπωσδήποτε. Μαλάκα και σε αυτό ήμουν legendary σε αυτό το βίντεο. Πού τσεκάρε πόσα coins έχουμε πάει, 26.000 coins. Πόσα έχει πάει? 24.000. Πάμε για 2 true silver skin. Οκ, τώρα που σάρουμε boxes για power 9. Ποιος θα πάει πιο γρήγορα power 9. Μια σχετικά πήγε ήδη το Genie νομίζω. Όχι, δεν πήγε ακόμα. Ο Gadget Amber. Gadget Genie όπως πάντα. Είχαμε και τον Brawler. Δύο power 9 παίκτες ακόμα. Amber και Genie. Αυτά που ήθελα, αλλά θέλω power 10, όχι power 9. Γι' αυτό πάμε. Star Power. Στο Genie. Star Power. Ωρα. Τι σκάτα, δεν ήθελα. Παράπονο. Δεν ήθελα Brawler, να μην ήθελα Brawler. Θέλω να αργήσει πολύ να τη έχω δει. Να τη έχω Brawler. Γιατί θα αργεί. Θα γράφει ένα και θα γράφει. Ω, Star Power Amber, ρε φίλε, ναι. Τώρα δεν νομίζω να έχω άλλες πιθανότητες. Έχω άλλο ένα Star Power. Που δεν ξέρω ποια είναι τη φάση. Star Power Amber το δεύτερο. Το πρώτο βασικά. Πάλι ήταν το δεύτερο. Oh my god. Παιδιά, έχουμε full brawlers στο rank 1. What is this? Έχουμε πάει power 1 brawler στο rank 1. Σταμάτα ρε φίλε. Που πάνω μου νομίζουμε αυτό ήμουν δηλαδή. Έτσι. Έχουμε πάει 980.000. Αν έβλεπα αυτά δεν θα χαλάσουν ποτέ. Και μόλις πάρουμε θα πάω. Λοιπόν, παιδιά, τώρα θα δίνουμε 2.000 gems για να αλλάξει το shop. Θα κλείσω το βίντεο. Δεν θα κλείσω το βίντεο. Θα τέτοιο. Καλά, τους είχαμε τους πάρω ποτέ. Θα σταματήσω το βίντεο για να πάρω τα skin αυτών εδώ μόλις θα βγουνε. Μόλις θα βγουνε τα skins στο shop. Θα το ανοίξω σε λίγο.
Τα λέμε μετά μαζί με τα skins. Λοιπόν, παιδιά, τα πήραμε. Θα σας τα δείξω τώρα. Πήρα. Τι Shells πήρα. Αυτό. Τη μανούτα. Τα πήρα όλα Star. Κάτι Star την είχα χακάρει τη Star για να την έχω για να σας δείξω. Witch που δεν είχε βγάλει στα shop με 109. PSG με 39. Και πήρα τα Troll Gold και φταίω και τόσο λίγα coins όπως βλέπετε. El Primo πήρα. El Rudo. El Rey. El Brun. Το καλύτερο skin. El Brun. Και πήρα και πίνσο. Πήρα αυτό το skin και με τα Star Points. Γι' αυτό έχω πάλι πολύ λίγο. Οκ. Ω, Frank, εντάξει. Θα το Frank, θα πάρουμε τα skins του σε λίγο. Και πάμε μέσα. Barley. Πήρα πάρα πολλά. Τα πήρα όλα το Barley. Αυτό. Έφτιαξε όπως να με ρωτάτε. Και την βλακία, τα νέα τρόπο. Παιδιά, πήρα το Brawl 0 Win ρόζα. Το έπαιξα με την αδερφή μου πριν λίγο. Και το πήραμε. Γι' αυτό πήρα και Megabox. Και πήρα λίγα coins. Είχα πάρα πολύ λίγα. Και μετά πήρα Megabox. Είχα 20.000 και μετά πήγα 23.000 με τα coins που μου ήρθαν. Όταν έχουμε ξανά boxes. Λοιπόν, παιδιά, κλείνω το βίντεο. Θα τα κάνω κι άλλα parts. Ωραία, να θυμάστε, έχουμε πάρει Frank. Καλά, μπορώ να το συνεχίσω και μόνο μου. Δεν ξέρω, χωρίς να είστε εσείς. Μη στα πει. Ωραία, να θυμάστε, έχουμε πάρει Shelly, El Primo, Barley, Poco Rosa, Penny, βλάκα το skin της Rosa με την καλύτερα. Το παίξαμε. Gay, Lambert, Ginny, Frank, Piper, Carl. Αυτούς έχουμε πάρει. Θα τα πούμε στο επόμενο part. Bye bye guys.